Palamericano. Palamericano. Λοιπόν, εδώ έχουμε μικρούς και μεγάλους φίλους. Για λοιπόν, τι θα μας ευχηθείτε για το περιοδικό Στιγμές? Εσύ πρώτος, πώς σε λένε? Κωνσταντίνε πες. Κωνσταντίνε. Νομίζω έχει λίγο άγχος, αλλά δεν πειράζει. Πάμε στον μπαμπά του. Θα το βγάλουμε το άγχος. Τι θα μας ευχηθείτε για το περιοδικό Στιγμές που κλείνει σήμερα 100 τεύχη? Μια χαρά. Μια χαρά. Τι να πω. Να τα χιλιάσει. Θα τα χιλιάσει σίγουρα και θα πάμε ακόμα περισσότερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Χαίρετε. Σήμερα γιατί ήρθατε εδώ? Στηρίζουμε την προσπάθεια του περιοδικού μας. Στιγμές. Το περιοδικό που δεν αντιγράφεται. Το περιοδικό που σίγουρα δεν αντιγράφεται και ζούμε μεγάλες στιγμές. Διασκεδάζουμε. Πολύ. Πάντα. Καλή διάθεση, όμορφη παρέα. Περιοδικό Στιγμές, 100 τεύχη και θέλουμε τις ευχές σας. Να τα χιλιάσετε. Και τι άλλο έχετε να μας ευχηθείτε? Δεν μπορεί μόνο να τα χιλιάσουμε, είναι λίγα. Καλό καλοκαίρι. Θα έχουμε σίγουρα. Θα έχουμε σίγουρα και στιγμές θα αποθανατήσουν όλες τις στιγμές που θα ζήσετε. Εδώ στο Havana Beach Club και σε όλη τη Ζάκυνθο. Τι έχετε να μας ευχηθείτε κι εσείς? Καλό καλοκαίρι και ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, άλλη μια παρέα εδώ που μόλις τελείωσε το φαγητό της και ετοιμάζεται να διασκεδάσει, φαντάζομαι. Τι έχετε να ευχηθείτε για το περιοδικό Στιγμές που κλείνει 100 τεύχη? 100 τεύχη. 100 ολόκληρα τεύχη. Πότε πρόλαβε? Είδες, σαν χθες να ήτανε. Τι να ευχηθώ, άλλα 100. Μόνο. 200. Και βλέπουμε. 200, 300. Θα χορέψουμε. Θα με χορέψεις κι εσύ? Θα περάσουμε καλά. Πάρα πολύ. Ωραία, θα έρθω μετά να σε πάρω να χορέψουμε. Έγινε. Δεν χορεύουμε ακόμα. Δεν χορεύουμε ακόμα, όχι. Χορέψαμε πολύ χθες το βράδυ Και ετοιμαζόμαστε και μαζεύουμε δυνάμεις για να χορέψουμε εδώ που σήμερα το περιοδικό Στιγμές γιορτάζει τα 100 τεύχη. Τι θα μας ευχηθείς? να τα διπλασιάσετε, να τα τριπλασιάσετε και ό,τι επιθυμείτε. Και πάντα επιτυχίες και πολλές πωλήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να περάσετε καλά. Νομίζω ότι σε ξύπνησα. Ήσουν κουρασμένη από χθες. Ναι. Πού διασκεδάζαμε, όλο το νησί γυρίσαμε. Ναι. Και εδώ σήμερα στο Χαβάνα χαλαρώνουμε. Για τα ίδια χαλαρώνουμε, ναι. Θα χορέψουμε όμως σε λίγο που θα δυναμώσει το κέφι, φαντάζομαι. Ελπίζω να δούμε κάποιον εδώ να δυναμώσει, να δούμε κέφι. Θα έρθουμε να σας τραβήξουμε, κορίτσια, να σηκωθείτε και να διασκεδάσουμε και να το σπάσουμε το μαγαζί. Ναι, μαζί σας. Ευχαριστώ πολύ. Τι θα ευχηθούμε λοιπόν για τη στιγμή? Θα τα καλύτερα να σας ευχηθώ, να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαι έτοιμη να διακόψω έναν αγώνα ρακέτας και να ρωτήσω πώς περνάμε εδώ με τις στιγμές. Εδώ στο Λαγανά, στο Havana Beach Club, που διασκεδάζουμε όλοι μας πάρα πολύ. Θα σε κάνω να χάσεις. Έλα εδώ να σε ρωτήσω κάτι. Σήμερα γιορτάζουν οι στιγμές τα 100 του Στέφη. Τι θα μας ευχηθείς?
να φτάσουμε το καλό τα 1000 και στα 1000 σας ευχηθώ πάλι για το εκατομμύριο. Διασκεδάζεις? Βεβαίως. Πάντα με τις στιγμές διασκεδάζεις? Πάντα. Ήσουν ποτέ μέσα? Έχω τύχει 2-3 φορές, ναι. Ορίστε, έχει τύχει 2-3 φορές και τώρα και στην τηλεόραση με την Εροζήτα. Με τις καλύτερες ευχές λοιπόν για το περιοδικό μας. Θα σε αφήσω να συνεχίσεις τον αγώνα σου. Τον αγώνα μου, ναι. Έτσι ακριβώς. Και πάμε δυνατά. Πάμε σούπερ. Σούπερ στιγμές λοιπόν, στιγμές από τη ζωή μας. Με ένα περιοδικό που δεν αντιγράφεται. Λοιπόν, μόλις την έπιασα, δεν ήταν εύκολο. Έχουμε εδώ ένα πολύ σημαντικό άτομο για το περιοδικό Στιγμές, την Ελεονόρα μας, που θα μας δώσει τις ευχές της. Τι έχεις να μας ευχηθείς, Ελεονόρα? Βασικά εύχομαι ο κόσμος να περνάει καλά, να χαμογελάει και εμείς να το βγάζουμε φωτογραφίες, να φτιάχνουμε όμορφες στιγμές. Γιατί η ζωή είναι μικρή, ας την απολαύσουμε. Στιγμές. Σίγουρα την απολαμβάνουμε λοιπόν τη ζωή εδώ στο Havana Beach Club με το ωραιότερο περιοδικό της Ζακίνθου, το περιοδικό που σίγουρα δεν αντιγράφεται. Στιγμές μοναδικές. Εροζήτα, στιγμές, ημέρα της Ζάκυνθος. Φιλιά. Άλλο ένα άτομο για τις στιγμές λοιπόν που θα μας δώσει την καλύτερη ευχή του. Γιορτάζουμε 100 τεύχη. Τι έχετε να μας ευχηθείτε? Να τα χιλιάσετε και να είμαστε πάντα καλά και δημιουργικοί. Νομίζω ότι είμαστε δημιουργικοί αρκετά. Δεν διασκεδάζουμε όμως ιδιαίτερα. Βλέπω ότι χαλαρώνουμε. Προς το παρόν πρέπει κάποιος να σε σηκώσει να χορέψεις. Εγώ δεν έχω ανάγκη να χορέψω. Περνάω τόσο πάρα πολύ καλά και ο κόσμος είναι πολύ ιδιαίτερος σε το χάμο και νομίζω ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με αυτό που βλέπω. Και με τις στιγμές, πολύ ευχαριστημένος. Μεγάλες στιγμές από τη ζωή μας. Περιοδικό Στιγμές λοιπόν, όλοι ευχαριστημένοι. Τι θα ευχηθούμε για τα 100 τεύχη στιγμές? Χρόνια πολλά, να τα χιλιάσετε τα τεύχη σας και παραπάνω από 1000 μπορώ να πω, με όμορφες υπέροχες στιγμές. Με όμορφες υπέροχες στιγμές λοιπόν. Πάμε να δούμε εδώ κι άλλο ένα φίλο καλό. Στηρίζουμε στιγμές. Απόλυτα στηρίζουμε στιγμές και στηρίζουμε τις καλές δουλειές που γίνονται σε τοπικό επίπεδο. Να είστε καλά. Πώς περνάμε εδώ στο Havana Beach Club? Περνάμε σούπερ γιατί το έχουν επιχειρηματίες με άποψη, επαγγελματίες οι οποίοι κοιτάνε να κάνουν στον ενό καλύτερη δουλειά. Επιπέδου εικόνου. Γι' αυτό ακριβώς και το περιοδικό μας το διάλεξε. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο ουσιαστικά πηγαίνει και σούπερ από ό,τι μαθαίνω, γιατί δεν είμαι πως καταλαβαίνετε από εδώ. Πηγαίνει σούπερ. Ευχαριστούμε πολύ. Μεγάλες στιγμές λοιπόν. Ακόμα και με άτομα που δεν είναι από εδώ ήρθαν να γιορτάσουν μαζί μας. Ουφ, και λίγη δροσιά. Και λίγη δροσιά γιατί κάνει τόση ζέστη σήμερα. Ο πυρετός έχει ανέβει ψηλά με τις στιγμές. Βρίσκουμε εδώ λοιπόν ένα φίλο μας που δροσίζεται και θα μας δώσει τις ευχές του για τα 100 τεύχη του περιοδικού Στιγμές. Οι ευχές είναι δεδομένες. Αυτό δεν συζητιέται. Αλλά αυτό που θέλει συζήτηση είναι η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στο Havana Beach Bar. Γι' αυτό το έχει διαλέξει και το περιοδικό μας. Έτσι ακριβώς. Περνάμε καλά. Νομίζω ότι οι στιγμές που μας προσφέρει το Havana Beach Club είναι απίστευτα δροσιστικές. Μεγάλες στιγμές λοιπόν. Θα ζήσουμε φέτος το καλοκαίρι. Έτσι ακριβώς. Διασκεδάζουμε, περνάμε καλά, περνάμε υπέροχα. Άλλη μια όμορφη παρουσία λοιπόν που χαλαρώνει. Μάλλον δεν χαλαρώνει, ετοιμάζεται να ξεσαλώσει από ό,τι φαντάζομαι και θα μας δώσει την ευχή της. Παιδιά, εγώ να ευχηθώ ό,τι καλύτερο και 100 ευχές για να γιορτάσουμε του χρόνου τέτοια εποχή εδώ πάλι, τα 200 τεύχη των στιγμών. Του περιοδικού μας, υπέροχη, καταπληκτική και υπέροχη ευχή. Ό,τι καλύτερο. Εδώ γίνεται χαμός στο μπαρ, δεν προλαβαίνουν τα παιδιά. Όλοι πίνουν, όλοι διασκεδάζουν. Οι μπάρμαν έχουν τρελαθεί μάλλον. Για πες μας, εσύ πού πας στα μοχίτο? Δεν γνωρίζω, στο Καλαμάκι παραγγείλω, στον Μπέλεση μια παραγγελία έχω. Τώρα δεν είμαι σίγουρος, θα κοιτάξω να... Τρέχουμε σήμερα, τρέχουμε σήμερα. Τρέχουμε πολύ. Είναι όλα τέλεια, τέλεια.